Γεια σας παιδιά, Crazy Gamer εδώ πέρα και σήμερα θα παίξουμε το Hexit. Πάμε. Πρώτα, τι είναι το Hexit? Το Hexit είναι ένα mod pack που έχει 68 mods και έχει χωριό εκεί πέρα. Και αυτά τα mods, συγγνώμη, είναι περισσότερα για το πόλεμο. Πώς να το πω, τέτοιο. Και λουλούδι, ωραία. Τέτοιο. Υπάρχουν κάστρα στον κόσμο, σε αυτό το map, και υπάρχουν κάποιοι στρατιώτες εκεί πέρα που ναι, και εμείς πρέπει να τους σκοτώσουμε και πρέπει να πάρουμε τον κάστρο, και υπάρχουν μερικά chest εκεί μέσα που γίνουν ωραία πράγματα, και στο τέλος του κάστρου υπάρχει ένα boss. Όχι σε όλα τα κάστρα, σε μερικά κάστρα, σε περισσότερα κάστρα έχει boss, και έχει εκεί πέρα μερικά chest. Και εκεί πέρα έχει διαμάντια, έχει τα armors, τα καλά armors του Hexit. Και παίρνοντας αυτά γίνεσαι πιο δυνατός. Και βρήκαμε το σπίτι μας. Τώρα παιδιά, όπως βλέπετε, έχω skin. Δεν είμαι premium. Τέτοιο. Στο Technic Launcher μπήκα cracked. Έχει μερικούς τρόπους για να μπεις cracked. Και έγραψα ένα τυχαίο όνομα και μου βγήκε αυτή η βλακεία. Δεν ξέρω αν μπεις έτσι στο Technic Launcher σε ένα server. Και ναι, κανονικά εγώ θα τραβούσα τέτοιο. Πώς το λένε? Minecraft, κανονικό survival, και βρήκαμε. Αυτά δεν τα έβαλα εγώ, τα κάνει μόνο του. Ωραίο. Τι έλεγα εγώ ρε? Είπα να κάνω Hexit, να είναι κάτι διαφορετικό. Ναι. Και όπως βλέπετε τραβώ Hexit. Τώρα, αυτό το map μου αρέσει πάρα πολύ. House. Και δεν θα χάσουμε το σπίτι μας, γιατί έχουμε το mod. Δεν τα κατέβασα εγώ, το έχει από μόνο του το map. Πάμε να φτιάξει crafting table. Ωραία. Και αυτό το βίντεο θα είναι λίγο μικρό, γιατί τραβώ από το Bodycam, και το Bodycam τραβάει 10 λεπτά μόνο. Όμως θα ψάξω και άλλες εφαρμογές, και ναι, καλύτερες εφαρμογές. Όμως τώρα θα τραβώ με το Bodycam. Ωραία. Και έχει κάτι εδώ, ωραίο glitch bug. Πού να ξέρω. Έχει iron. Και αν ήμουν πολύ τυχερός, στο Hexit παιδιά έχει κάτι τέτοιο ρε. Πώς να το πω. Αν ήμουν πολύ τυχερός εδώ πέρα, δηλαδή το διαμάντι βρίσκεται πάρα πολύ εύκολα. Αν ήμουν πολύ τυχερός θα μπορούσα να το βρω και εδώ πέρα. Και το τραγούδι μας.
Κανονικά νομίζω δεν βρίσκεται εδώ πέρα το iron, λίγο πιο κάτω γιατί είμαστε στο 80, το γράφει κάπου εκεί πέρα. Ωραία. Τώρα πάμε στο σπιτάκι μας, σκοτώνοντας pig. Ωραία. Το exit θα το έχω 13 επεισόδια. Δεν θα το έχω 20-30, δεν μπορώ. Θα το έχω 13 επεισόδια, θα προσπαθήσω. Για σας. Και έτσι πως τραβώντας θα πάρουμε κάστρα, θα μεγαλώσουμε και θα κάνω καινούριο σπίτι, θα βρω κάστρο. Και αυτό βαράει 11, δηλαδή πιο δυνατό από το diamond σπαθί. Ωραία, έχει και coal. Και πάμε να φτιάξουμε τέτοιο pickaxe. Εκτός από exit θα έρθουν και τα άλλα Minecraft τέτοια και τα άλλα Minecraft seasons. Σκέφτομαι να παίξω με τους άλλους φίλους μου Minecraft σε ένα server, mini games, Hunger Games, και θα κάνουμε το server, θα κάνουμε τέτοιο, θα παίξουμε Hunger Games, θα κάνουμε τέτοιο server, πώς το λένε, θα κάνουμε survival server. Και ναι, είμαστε σε 7 λεπτά. Σε λίγο θα τελειώσει και το βίντεο. Και ναι, κάτι διαφορετικό στον Rotool. Ψήσε τα pork chops. Και εμείς να σας δείξω τα πράγματα του Hexit. Τώρα, όταν το κάνουμε έτσι, μας δίνει blank pattern, χάρη αγγλικά. Περιμένετε λίγο. Ωραία. Και παιδιά, όταν το κάνετε έτσι, σας δίνει stencil table και μας έδωσε materials and you. Ωραία. Pork chops. Τώρα χρειαζόμαστε wood. Ωραία. Τώρα όταν βάζουμε ένα oak wood και blank, πάλι ναι αυτό, μας δίνει part builder. Και όταν κάνουμε ένα crafting table και ένα τέτοιο tool station, έχουμε αυτά. Και θα κάνω ένα crafting table, θα το βάλω έτσι και θα το κάνει έτσι. Γιατί το έκανα αυτό? Επειδή είναι cool και όταν το κάνετε έτσι δεν πέφτει. Και θα κάνω μια εδώ πέρα. Παιδιά, σε τι θα μας χρησιμεύσουν αυτά? Θα τα πω στο άλλο βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας άρεσε κάντε like. Γεια!